μάτι, λαϊκιστή κουφάλογο. Τη θύρα γιατί δεν την ανοίγετε? Τον κόδωνα που κρούει επιμόνως, δεν τον ακούτε? Αφού είσαι εσύ εδώ, άνοιξε ρε χαμένε, αφού βλέπεις έχω δουλειά, μιλάω στο τηλέφωνο. Αυτό δεν λέγεται δουλειά, λέγεται κουτσομπολιά. Εγώ έχω δουλειά, διότι ως γνωστόν συγγράφω. Γιατί εγώ δεν συγγράφω? Τόσο καιρό δεν σε γράφω, έχει πιάσει το χέρι μου να σε γράφω. Εντάξει Ελένη, θα ανοίξω εγώ τώρα, αλλά θα μαλώσουμε αργότερα η Μιώνα, διότι η Μιωνία σου όσο πάει και μεγαλώνει. Χέστονε μωρέ, έχει περίοδο πάλι. Δεν μου λες τι φαγητό έχει σήμερα? Σπετζοφάι? Έλα ρε, και τι κάνει το σπετζοφαΐκι μωρή, φέρ' το εδώ. Άτε, γεια. Καλησπέρα σας. Τάχης οικονόμου. Έχουμε με τη γυναίκα μου τη διπλανή σας μονοκατοικία. Χαίρομαι πολύ. Κωνσταντίνος Κατακουζινός, επίκουρος καθηγητής Βυζαντινολογίας. Ναι, μου είπαν ότι ο συγχωρεμένος άφησε το σπίτι σε έναν ανιψιό του. Ποιος ηλίθιος είπε αυτή την ανακρίβεια? Το σπίτι ο θείος το έχει αφήσει σε μένα. Μην την ακούτε σας παρακαλώ. Πρόκειται για μια παρήσακτη που διεκδικεί τη δικία μου, αλλά όταν θα γίνει το δικαστήριο θα πάρει τα υποδήματα της αναχείρας. Μήπως θες να σου πω εσύ τι θα πάρεις? Χιδεολογία θα πει. Είναι εθισμένη στο χιδεολογήν. Ομολογώ ότι δεν περίμενα γείτονες τόσο ενδιαφέροντες. Αλλά πρέπει να φύγω γιατί φτιάχνουμε το σπίτι με τη γυναίκα μου. Απλώς συνειδητοποίησα ότι τα κλειδιά του γκαράζ ήταν στο δικό μου το σπίτι. Ποιου γκαράζ? Του δικού σας. Έχουμε εμείς γκαράζ. Δεν ξέρετε τίποτα. Το γκαράζ που είναι κολλητά με το σπίτι σας, αλλά στο δικό μου οικόπεδο, το είχε αγοράσει από εμάς ο θείος σας. Τι να το κάνει? Για να βάζει το αυτοκίνητό του μέσα. Το οποίο αφού εσείς δεν ξέρετε τίποτα, παρά πει ότι είναι ακόμα μέσα. Ποιο αυτοκίνητο ρε, εκείνο το παλιό Μπούλης που με έπαιρνε ο θείος αγκαλιά και βάραγα εκεί την κόρνα? Το ενθυμούμε εκείνο το αυτοκίνητο. Είχε μια φινέτσα όπως κάθε τι παλαιό άλλωστε. Ακούτε το όλη μαρούδα? Συγγνώμη. Άστο αγάπη μου, άστο. Μιλάμε το άτομο είναι λιγμένο. Αυτός πρέπει να έχει λήξει εδώ και 30 χρόνια. Αφού μπροστά του μέχρι και η αντίκα του θείου πρέπει να είναι ό,τι πιο μοντέρνο έχει με επιδημιολογία. Εντάξει είναι. Το πήγα μια βόλτα, τα πάει τέλεια. Βέβαια λίγο αργό γιατί είναι και άλλης εποχής με άλλους ρυθμούς, Τους σωστούς ρυθμούς φίλτατε. Πάντως κατά τα άλλα είναι μια χαρά. Εγώ για το χάζι θα το κράταγα. Ασφαλώς θα το κρατήσω. Αυτό το αυτοκίνητο μου το μοιάζει χειρόκτιον, λαϊκιστή Γάνδη. Μην ξαναπείς ότι θα κρατήσεις το δικό μου αυτοκίνητο γιατί θα σε αφοδεύσω. Λαϊκιστή θα... Καταλάβαμε! Βρωμός στον Μικατσόνα και από πού και ως πού. Από πόθεν έως πόθεν. Αυτοκίνητό σου, το αυτοκίνητο των προγόνων μου. Από εκεί ως εκείθε που και η σπιταρώνα των προγόνων σου είναι δικό μου σπίτι. Άκουσε να σου πω βλαχάρα. Ωραία, και αυτός θα της πει και αυτή θα του πει αμάν τι έχουμε να ακούσουμε πάλι. Βαρέθηκα την ζωή μου αυτού. Λοιπόν, αφού σύμφωνα με τη Διαθήκη ό,τι υπάρχει στο σπίτι πάει πακέτο με το σπίτι, άρα ό,τι υπάρχει στον γκαράζ πάει πακέτο με τον γκαράζ που πάει πακέτο με το σπίτι. Πακέτο εντοσολίγου δεσποινής. Θα κάνετε τα κακόγουστα υπάρχοντά σας και θα μου εκενώσετε τη γωνία. Διότι ήγηκε η ώρα της κρίσεως του δικαστηρίου. Καλά τώρα όλα αυτά τα λες γιατί είσαι κακιασμένο άτομο. Ένα δεν μπορώ να καταλάβω. Τι το θες ρε εσύ το αυτοκίνητο αφού δεν οδηγείς? Γιατί οδηγείς εσύ? Δεν οδηγώ αλλά τώρα που έχω αυτοκίνητο. Δεν έχεις αυτοκίνητο Ελένη, εγώ έχω αυτοκίνητο και δια τούτο θα κάνω μαθήματα ως ο Νούπο. Και θα πιάσεις εσύ τιμόνι στα χέρια σου. Άρε κακομοίρη, το τιμόνι θέλει χέρια, θέλει και καρδιά. Τα διαθέτω αμφότερα, χέρια στιβαρά και καρδία στεναρά. Τα έχεις εσύ όλα αυτά. Και τότε γιατί σε μωρή μπανιέρα? Σε παρακαλώ Γκαρσόνα, σε πληροφορώ ότι με λίγα μαθηματάκια θα γίνω άσος του βολάν. Άσος του βολάν. Πιο πιστευτό είναι ότι θα γίνεις μοδιστρούλα και θα ράβεις το βολάν παρά αυτό που μου λες. Αρκετά με το Γκαρσόν χιούμορ. Θα το πάρω και με μπρίο θα σοφάρω. Αν το πάρεις, να σου κάτσω να με πάρεις. Ζελένη! Κουίζ, πώς λέγεται ο Κατακουζινός? Το μόνο πανικόβλητο πολίτη που ξέρω αυτή τη στιγμή είσαι εσύ. Ελένη! Σύρμος! Κουνήθηκε ο καναπές. Αφού σηκώθηκα ρε χαμένο κουνήθηκε, τι θέλεις να κάνει? Ψέματα. Μου λες ψέματα για να μην πανικοβληθώ. Είσαι τελείως χίζα, αυτό έχω να πω και καληνύχτα. Όχι! Μη φύγεις! Φοβάμαι μόνος μου. Χέστηκα. Κι εγώ, αλλά για άλλο λόγο. Ελένη! Ο σεισμός χτυπάει το κουδούνι. Βέβαια, γιατί ο σεισμός είναι και πολύ gentleman και αν δεν χτυπήσει δεν μπαίνει μέσα. Μωρή κατά κουζίνα, κούνα λίγο το κεφάλι σου. Μη λες κούνα! Μη λες κούνα και το γρουσουζεύεις. Πες μου έτσι αγάπη μου, πες μου έτσι, να σας πω κι εγώ ότι γίνει τετράγωνη. Αυτό τώρα που κολλάει? Δεν κολλάει αγάπη μου, αλλά τόσες μαλακίες λέει ο μάνθος, να πω κι εγώ μία παιδί με ζηλεύω. Μην την ακούτε την ημιώνα μα δεν έχεις καθόλου τσίπα πάνω σου. Εγώ σας καταλαβαίνω φίλοι μου, γιατί και εγώ εδώ πέρα πέθα μεγάλες καταστροφές. Ειδικά η κρεβατοκάμαρα, μεγάλες καταστροφές. Τι καταστροφές έχει πάθει κρεβατοκάμαρα ρε χαμένε? Δεν κουνήθηκε το κρεβάτι? Κουνήθηκε το κρεβάτι.
Ρε μπας και έπαιζες με κάτι και κουνιόταν το κρεβάτι. Με τι να παίζω, με ζατρίκιον? Όχι, ξαναπανικοβλήθηκα. Είναι και πολύ παλιό αυτό το σπίτι. Μέχρι που μου πέρασε από το μυαλό να φύγω και να μην ξαναπατήσω το πόδι μου εδώ μέσα. Ποιος ήρθε? Ο σεισμός. Ποιος φεύγει? Ο κατακουζινός. Φιώνα, μοναδική μου αγάπη. Μάνθο, μοναδικό μου γαϊδούρι. Α, να και ένα πράγμα στο οποίο θα συμφωνήσουμε εμείς οι δύο δεσποινείς αχλοκόδων. Ωραία τα παπουτσάκια σου, Πέκη, πολύ ωραία. Δεν είναι λίγο μεγάλα? Εντάξει, μωρά, άμα ιδρώσει το πόδι, θα στρίσει το πράγμα. Λες, Τέλος πάντων, από τη τυφλή εμπιστοσύνη που το έδειξα, Ελένη μου, πιάστηκα κορόιδο. Ρε κλέφτης, πάρε τα φέρ κορδί και φύγε! Φωνή της Ελενίτσα. Κρατάω πίκανο! Ελένη, πρόσεξε! Εμείς είμαστε ο Κωνσταντίνος και η δεσποινής Ματίνα. Πρόσεξε, μη μας χτυπήσεις με το δίκανο. Αν δεν είναι ο κωδικανό, αλλιώς θα σου έλεγα εγώ. Ρε Κωνσταντίνε, τι δουλειά έχεις εδώ? Δεν είπε ο σεισμολόγος ότι είναι πάρα πολύ επικίνδυνο? Εκεί, μόνο για μένα το είπε. Και για σένα το είπε. Εσύ τι κάνεις εδώ? Εγώ είμαι που έχω το... είναι το... μια στιγμή να το βρω. Καλά, είναι αυτονόητο. Είσαι εδώ για τον ίδιο λόγο που είμαι και εγώ εδώ. Ο οποίος είναι, ξέρεις. Ναι, το λόγο. Πάρα πολύ καλά, το ξέρω, το... είναι που μήπως μπορείς να τον πεις εσύ, γιατί εγώ έχω βραχνιάσει. Ωραία. Έλα Ματινάκη τώρα να βολευτούμε κι εμείς στο sleeping bag. Εγώ θα πάω μέσα στην κρεβατοκάμαρά μου. Μα γιατί? Έτσι. Γιατί και γιατί. Αχ, τι ωραία που βολευτήκαμε. Έλα ρε Ματίνα, πάρ' το κόλο σου. Ελάτε! Άνοιξε μου, Κωνσταντίνε. Εγώ είμαι ο Μάνθος. Όχι ρε το κέρατό μου. Εγώ δεν μπορώ να πω εντός της οικίας. Φοβούμαι γαρ. Ας πάει κάποιος άλλος. Ελένη, μην πας, άστονε, δεν θέλω να τον ξαναδώ. Πέγγι, αν είσαι μέσα άνοιξε, θέλω να μιλήσουμε. Τον έχω χεσμένο. Κάτσε όλα δύο. Μη λέτε αυτή τη λέξη σας παρακαλώ. Γιατί εδώ και λίγη ώρα με έχει πιάσει Μία τι Κωστάκη? αυτό που θες να πας στην τουαλέτα. Ένα χέσιμο. Ελένη! Μία τάση προς αφόδευση. Και δεν πάω γιατί φοβάμαι. Κατάλαβες, μη γίνει ο σεισμός Και σε βρούνε μες στα σκατά. Πάψε! Επιτέλους άνοιξε, Κωνσταντίνε. Ελένη! Αφήστε, πάω. Πώς πας έτσι μόνη Ματίνα σαν χεσμένη? Μη λες αυτή την κουβέντα! Μη λες αυτή την κουβέντα! Θα τα κάνω πάνω μου! Άντε ρε μακάρι να έχουμε να λέμε με τους φοιτητές να γελάμε. Αυτό δεν θα γίνει ποτέ! Δεν θα με κάνεις εμένα ρεντίκολο στους φοιτητές μου! Ωραία! Πάω εγώ να ανοίξω στο Μάνθο. Και αν συμβεί το αναπόφευκτο... Τι αν χεστείς πάνω σου? Αν γίνει σεισμός, Ελένη! Τότε πείτε στα παιδιά της ΕΜΑΚ που θα με βρουν. Εντάξει μωρέ, θα τους πούμε. Κάτω από μια κουράδα. Ελένη! Καλά, όταν μιλάμε για χέστη, μιλάμε για χέστη. Έλα ρε Κωνσταντίνε, τόση ώρα, με χέσατε. Μη λες αυτή τη λέξη! Μη λες αυτή τη λέξη! Στην αυλή είναι όλες. Τι είχα βγεις, Ελενίτσα μου, αυτό ήρθα να σου πω. Καλή τι είχα βγεις, ήμασταν στο μαγαζί και συνεχίζαμε την πόκα και χάνει 130. Μου λέει πάρε τα 30 τώρα και τα άλλα 100 θα στα δώσει η Ελένη που μου τα χρωστάει από την κομπίνα που σκάρωσε. Όχι, βοήθεια!